Ladies and gentlemen, we are now approaching Corfu International Airport. Please fasten your seatbelts and prepare for landing. Από κίτρινο χρυσό, φως και αστέρια, μια έκρηξη του ήλιου, της θάλασσας του πάθους, ένα έντονο άρωμα, ένα ζεστό φιλί της θάλασσας, αγνή αγάπη σε κάθε σταγόνα, ένα ταξίδι προς μια νέα μέρα. Και όταν ο ήλιος αρχίζει να βύει, με μια γλυκιά γουλιά κουμκουάτ η καρδιά σου γαληνεύει. Το καλοκαίρι είναι εδώ στο σώμα σου, στο στόμα σου, μια ανάμνηση, το γούστο της Κέρκυρας σε ένα μπουκάλι και είναι ακόμα εκεί, σε περιμένει. Απόσταγμα κουμκουάτ Ντενίζ.